Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από το Ορφάνι. Γηπεδούχος Μέγας Αλέξανδρος υποδέχεται το Βυζάντιο Κοκκινοχώματος. Δεξιά στους δέκτες σας πρόμαυρες εμφανίσεις οι γηπεδούχοι, το Πέτκος. Θα πάρει πλάγιο out, δεξιά είναι οι γηπεδούχοι. Με τις πρόμαυρες λοιπόν εμφανίσεις, αριστερά κυτρινόμαυρες είναι οι φιλοξενούμενοι του Κοκκινοχώματος. Μεσαία στο ύψος του πέναλτι, παλιά που βγήκε από τον Νικολαίδη και περαιτέρω ένα σουτ στη συνέχεια το οποίο είναι άστοχο. Εδώ είναι Αναστασιάδης, μια κοφτή παλιά, δεν θα φνηδιαστεί ο Βαρδαβούλιας, δεν ακρίβεια, καλύπτει την μπάλα με αποτέλεσμα να βγει αυτή έξω. Όλα αυτά διεξάγονται στο 5, 0-0 είναι μέτρηση προς το Βεζιρόπουλο, πτώση και των δύο, κανονικά μαρκάρει, μαζεύει την μπάλα ο Βασιλιάδης, καθώς από του συμπαίκτη του το στήθος η μπάλα κατέληξε σε αυτόν. Βουζουλίδης, Νίκα. Η σέντρα του Βουζουλίδη στη μικρή περιοχή, δεν προλαβαίνει ο Βεζιρόπουλος, μπάλα απομακρύνεται. Τσάτσος θα βγάλει αντεπίθεση. Πάση στα πλάγια στον Γιαλαμή. Θέλει να πάρει τη φάση μόνος του, έξω. Χάθηκε η μπάλα. Ένα μακρινό σουτ για να κρεμάσει τον Βαρδαβούλια, δεν εφηνδιάζει τον goalkeeper, σε θέση ετοιμότητος μαζεύει την μπάλα σε αυτό το μακρινό σουτ του Τσάτσου, αν δεν κάνω λάθος. Νίκα, εδώ η προσπάθεια με τον Βεζιρόπουλο, το σουτ του Βεζιρόπουλου στα σώματα, ξανά νέα προσπάθεια διπλή από τον Ηλία, με αποτέλεσμα η μπάλα να περάσει όμως τη φορά αυτή out. Περνάει την πάσα στον Νίκα, καλή προσποίηση από τον αρχηγό και στη δεύτερη βγαίνει ευνοημένος προσπάθεια και στην τρίτη θα φέρει την μπάλα στη μικρή περιοχή, θα γυρίσει για την ακρίβεια την μπάλα στη γραμμή της μικρής περιοχής. Εκεί η προσπάθεια τελικά δεν θα ευδοκιμήσει, καθώς από κόντρα θα βγει η μπάλα εκτός περιοχής. Το στον άξονα, το σούτ από μακριά, θα πέσει ο Βαρδαβούλιας, έρχεται και ο Γιαλαμής, είναι σε θέση offside όμως περαιτέρω. Έρχεται ο Πετράκης, θα πάρει την μπάλα, λάθος η επιστροφή, βγήκε η σέντρα και το σούτ στη συνέχεια, μεγάλη στιγμή για τους φιλοξενούμενους. Βεζιρόπουλος, πέρασε ο Βεζιρόπουλος, προσπάθεια κατά μέτωπο στον Νίκα, Νίκα ξανά στο Βεζιρόπουλο, από κόντρα η μπάλα στον Νίκα, χάθηκε ευκαιρία για λογαριασμό του Ορφανίου. Θα φέρει την πάσα στον Τσάτσο, γεμίζει αυτός, η απομάκρυνση από το Ράνο. Δημητριάδης από μακριά το σουτ στην αγκαλιά του Βαρδαβούλια. Αρτζόγλου, Τάσιος, Βουζουλίδης, το γέμισμα του Βουζουλίδη, καμία ανησυχία του Βασιλιάδη. 26 λεπτά στο Ορφάνι, με φάουλ του Πέτκου από τα δεξιά, το γέμισμα στην περιοχή, καμία ανησυχία για το Βασιλιάδη, κτηνάσεται, μαζεύει. Ο μακρινή ο Τάσιος και περαιτέρω εδώ ο Καλιντέρης θα σουτάρει, κοντράρει μπάλα και κόρνερ για τους φιλοξενούμενους. Τον Πετράκη, Καλιντέρης θα φέρει την μπάλα στα πλάγια, δεν υπάρχει offside του Τσάτσου, μπήκε στην περιοχή από τα πλάγια ο Τσάτσος, γεμίζει, μπάλα στο ύψος του πέναλτι, βγάζουν αντεπίθεση οι γηπεδούχοι με τον Πετράκη. Αρκετός κόσμος πλασαρισμένος στην καρδιά της άμυνας του Βασιλιάδη και πάλι ο goalkeeper μαζεύει την μπάλα. Φάουλ από το Βεζιρόπουλο που του κοστίζει και την κίτρινη κάρτα. Εκτελεστής του πλαγίου του Αναστασιάδης, Καλιντέρης, Ματσάγκος, βγήκε κερδισμένος εδώ ο Ματσάγκος με την μπάλα. Η σέντρα σούτ από τον Ματσάγκο, άστοχη. Γιαλαμής. Κάθετη για τον Ματσάγκο, θα γυρίσει την μπάλα αυτός, κόρνερ ο Πετράκης. Τελείω ο Νεομίδης. Την πήρε την κεφαλιά ο Γιαλαμής. Το γύρισμα βέβαια αυτό με προορισμό τον Καλιντέρη. Μαζεύει εύκολα την μπάλα ο Βαρδαβούλιας. Χάθηκε η μπάλα. Κάθετη για τον Ματσάγκο. Το σούτ του Ματσάγκο. Σημαντική στιγμή. Στο 35 για τους φιλοξενούμενους ο Βαρδαβούλιας σε θέση ετοιμότητος μαζεύει.
Ματσάνκος, Τσάτσο στα πλάγια. Σέντρα του Τσάτσου, πέρασε η μπάλα, τον Εκαλιτέρη. Το γύρισμα του Νικολαίδη. Θα βγει ο Αρτζόγλου με την μπάλα. Στο 44 λοιπόν ο Πέτκος έκτελει αυτό το κόρνερ. Μπάλα έχει περάσει, μπήκε ο Νίκα στην προσπάθεια να βρει την μπάλα, δεν τα κατάφερε, τη βγάζουν οι φιλοξενούμενοι. Μπαλιά του Ράνου προς τον Αρτζόγλου. Ναουμίδης, Αρτζόγλου, μπήκε στην περιοχή. Η ευκαιρία, Αρτζόγλου θα σουτάρει, Βασιλιάδης σε κέραιο σημείο τοποθετημένος, μαζεύει την μπάλα πέφτοντας. Λήξη πρώτου μέρους 0-0. Επιστροφή για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου στο Ορφάνι. 0-0 το πρώτο μέρος, με μια αλλαγή γηπεδούχη στο ξεκίνημα του δεύτερου μέρους. Βγήκε ο Βουζουλίδης και μπήκε ο Τίτης. Τη βγάλει εκτός περιοχής με τον Καλιντέρη στο μαρκάρισμα. Η σέντρα του Καλιντέρη απέναντι. Η κεφαλιά από τον Γιαλαμή και τώρα εδώ επιθετικό φάουλ του ιδίου. Εδώ πλέον ο δεξιός οπισθοφύλακας. Αρτζόγλου ένας με έναν. Προσπαθεί να μπει στην περιοχή. Αυτό πιθανολογώ σέντρα σούτ εδώ. Άστοχο. Τρέχει ο Νίκα. Το μαρκάρισμα του Αναστασιάδη, βγήκε κερδισμένος, ο αρχηγός μπήκε στην περιοχή από τα πλάγια. Νίκα, πέναλτι. Στο 51, ανατροπή από τον Ναουμίδη είναι και κίτρινη κάρτα. 52ο λεπτό, Βεζιρόπουλος απέναντι τον Βασιλιάδη, 1-0. Εύστοχη εκτέλεση πέναλτι από τον Ηλία Βεζιρόπουλο, 1-0. Οι γηπεδούχοι ανοίγουν τον τίκ του σκορ στο 52 με την εύστοχη εκτέλεση πέναλτι του Ηλία Βεζιρόπουλου. Κέβιν Βεζιρόπουλος, Κέβιν θα σουτάρει ο Κέβιν, γκολ αυτό, υπέροχο γκολ. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ από τον Κέβιν, ψηλά δεξιά στο βάθος των δικτύων του Βασιλιάδη. Σε 2 λεπτά οι γηπεδούχοι, διπλασιασμός τερμάτων με τον Κέβιν τη φορά αυτή, 2-0. Στο 54ο λεπτό της αναμέτρησης το γκολ του Κέβιν, 2-0, Ορφάνι, κοκκινόχωμα. Τσατσούς γεμίζει η κεφαλιά. Πέραν του δεύτερου δοκαριού είναι out η μπάλα, ανέβηκε ο Ναουμίδης και πήρε την κεφαλιά, η μπάλα λίγο έξω από το αριστερό δοκάρι του Βαρδαβούλια. Νίκα θέλει να περάσει την πάσα προς τον Εράνο, ήρθε στον Τάσιο, Τίτης. Πολύ ωραία ενέργεια από τον Τίτη. Πέρασε τον Τσάτσο με επιτόπια τρίπλα και φέρνει την μπάλα δεξιά εδώ στον Αρτζόγλου. Αρτζόγλου μπήκε στην περιοχή, γυρίζει την μπάλα. Απομακρύνθηκε από τον Καλιτέρη. Με τον Τάσιο, Ράνος, βγάζει και τη σέντρα, δεν πρόλαβα ούτε ο Κέβιν αλλά ούτε και ο Πέτκος, η μπάλα πέρασε παράλληλα. Τάσιος, Κέβιν. Σηκώνει την μπάλα, Βασιλιάδης, προορισμό τον Τάσιο, αλλά ο Βασιλιάδης έγκαιρα μαζεύει. Ξανά επαναφέρει την μπάλα, Βεζιρόπουλος θα βγάλει επίθεση. Βεζιρόπουλος θα σουτάρει, χλιαρό, πολύ χλιαρό το σουτ του Ηλία Βεζιρόπουλου στα χέρια του Βασιλιάδη. Νίκα με τον Σιαμάτα, είναι ευνοημένος ο Πέτκος, ο οποίος θα σουτάρει άστοχα. Κέβιν. Και αυτή η ωραία παλιά για τον Βεζιρόπουλο. Θα σουτάρει ο Βεζιρόπουλος, μπλοκάρει ο Βασιλιάδης στο 67. Γιαλαμής. Τσάτσος. Ηλιάδης. Η σέντρα από πολύ κοντά μειώνει τον δίκτυο σκορ. Ο Γιάλαμις, ο πολύ κοντά,
πλασάριζε δεξιά μεριά της εστίας του Βαρδαβούλια. Στο 67 ο δείκτης του σκορ μειώνεται σε 2-1 με το γκολ του Γιαλαμή. Κασαπίδης έφερε την μπάλα στο σημείο που ο Δημητριάδης την έχασε. Νίκα, εδώ θα βγάλει αντεπίθεση ο Νίκα από τα αριστερά. Σιαματάς μπροστά του ο Νίκα. Διαγώνιο πλασέ στα δίκτυα, 3-1. Μπάλα στα δίκτυα, το γκολ του Νίκα στο 70. 3-1, ο αρχηγός βγήκε αντεπίθεση. Η μπαλιά στον Νίκα αξιοποίησε το μισό ουσιαστικά γήπεδο. Μπήκε στην περιοχή, το διαγώνιο πλασέ έφερε την μπάλα στα δίκτυα. 3-1 οι γήπεδούχοι στο 70. Πέρασε την μπαλιά στον Ετάσιο, εντός περιοχής ο Τάσιος. Ωραία ενέργεια, την γυρίζει, εκεί η μπάλα στρώνεται στον Κέβιν. 4-1. Το γκολ του Κέβιν που βρήκε σε δύο σώματα, αλλά πήγε στο βάθος των δικτύων ψηλά. 4-1 στο 71 οι γήπεδούχοι με τον γκολ του Κέβιν. Προβατίδης. Ενισχύει τον γκολ. Σε θέση offside. Ο Κέβιν, αν δεν κάνω λάθος, τον γκολ ακυρώνεται. Ο Τίτης δεξιά στον Αρτζόγλου. Η σέντρα από τον Αρτζόγλου. Σιαματάς τη βγάζει. Προβατίδης. Θα σουτάρει. Out το σουτ. Χάθηκε η μπάλα. Τέτα τέτ. Ο Καλιτέρης. Βαρδαβούλιας. Σωτήρια. Σε 2 χρόνους η επέμβασή του για να ανακόψει τη μείωση του σκορ. Μαλούτα. Η σέντρα. Μακριά ο Κασαπίδης. Το σουτ στην αγκαλιά. Από τον Τίτιν το σουτ στην αγκαλιά του Βασιλιάδη. Έρχεται ο Ναουμίδης για να εκτελέσει το φάουλ. Κασαπίδης, Ναουμίδης, Γιαλαμής. Θα σουτάρει, άστοχο το σουτ. Λαζαρίδης με τον Προβατίδη. Λαζαρίδης στην περιοχή. Πέτκος, χάθηκε ευκαιρία. Ο Βασιλιάδης μπλοκάρει την μπάλα. Κάθετη, Πέτκος. Καθυστέρησε ο Πέτκος. Το σουτ κοντράρι του Προβατίδη. Λαζαρίδη στη σέντρα. Βγαίνει η μπάλα από το μητόπιστεν. Λήξεις εδώ στο Ορφάνι. Μετά από 2 λεπτά καθυστερήσεων, τελικό αποτέλεσμα 4-1. Το Ορφάνι επικράτησε του κοκκινοχώματος. Coach, 0-0 το πρώτο ημίχρονο, με μια ουσιαστικά καλή εμφάνιση για την εντεκάδα σου. Στο δεύτερο ημίχρονο ήρθε η ήττα. Η εικόνα του αγώνα από τη δικιά σου μεριά. Ναι, όπως είπες, το πρώτο ημίχρονο, καταρχήν καλή χρονιά σε όλο τον ποδοσφαιρικό και μη κόσμο του νομού Καβάλας, στο φίλο μου τον Μπάμπη, στο Μέγα Αλέξανδρο Ορφανίου. Το πρώτο ημίχρονο ήταν, νομίζω ότι είχαμε καλή παρουσία με βάση τα δεδομένα και τον αντίπαλο. Δεν κινδυνεύσαμε, ούτε εμείς κάναμε τη μεγάλη ευκαιρία. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο περισσότερο διεξήχθη με βάση τη δύναμη, αν θα μπορούσα να έλεγα και την τακτική. Εμείς ήμασταν επιφυλακτικοί. Ξέρουμε ότι ο Μέγας έχει πάρα πολύ καλό υλικό και ανά πάσα στιγμή μπορεί να κερδίσει οποιοδήποτε αντίπαλο.
Γι' αυτό και είχαμε μια συγκράτηση όσον αφορά το επιθετικό μας κομμάτι. Στο δεύτερο ημίχρονο, μέχρι εκείνο το σημείο, δεν υπήρχε κίνδυνος, τουλάχιστον για τη δικιά μου την ομάδα. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι άλλαξε άρδιν η όλη εικόνα του παιχνιδιού και στην τελευταία ανάλυση νομίζω δίκαια κέρδισε ο Μέγας Αλέξανδρος. Εμείς συνεχίζουμε, έχουμε να ανέβουμε ένα κορμποθά. Συμβαίνουν πάρα πολλά, τα οποία δεν είναι της στιγμής να τα αναφέρω, γιατί πιστεύω θα κάνω ακόμα μεγαλύτερο κακό στην ομάδα μου. Πρέπει κάποια στιγμή αυτοί που είναι υπεύθυνοι να αναλογιστούν και τις θυσίες που κάνουν οι παράγοντες και τον υδρότα που ρίχνουν οι ποδοσφαιριστές. Αυτά. Στο αγωνιστικό κομμάτι, coach, να ρωτήσω, κάποια στιγμή στο 2-1 στη μείωση του σκορ, το πιστεύεις ότι μπορεί να φτάσει στο κοντά? Ναι, ναι, εντάξει, οκ. Ναι. Ήρθαν πιο γρήγορα κόλλα όμως αμέσως μετά που τελειώσαμε ουσιαστικά το παιχνίδι. Ναι, σωστά. Νομίζω εκεί ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι καλύτερο, να πάρουμε κάτι από το παιχνίδι, αλλά όπως σωστά είπες, έρχεται γρήγορα το τρίτο γκολ και νομίζω εκεί καταρρεύσαμε κιόλας και εντάξει, δεν είμαστε ούτε υπερομάδα, είμαστε μια ομάδα η οποία ζει μέσα από την προσπάθεια, από την πειθαρχία, από την αγωνιστικότητα των παιδιών. Στο σύνολο δεν έχω παράπονο, αλλά οκ. Αυτά. Coach, η διαμαρτυρία σου που διέγνωσα στην φάση του πέναλτι. Δεν θέλω να κάνω κανένα σχόλιο. Είπα μέχρι εκείνο το σημείο ήταν το παιχνίδι μοιρασμένο. Θα μπορούσε οποιοδήποτε ή εμείς ή ο Μέγας να προηγηθεί. Από εκείνο το σημείο και μετά νομίζω αλλάξει όλη η τέτοια. Όλα τα δεδομένα αλλάξανε. Ήταν πολύ αποφασιστική εκείνη η φάση. Και, για τη διαιτησία δεν θέλω να πω, γιατί αν αρχίζω να μιλάω, είμαι 65 χρονών, είμαι 50 χρόνια μέσα στα γήπεδα. Αυτό που γίνεται με το μένος και την τέτοια που υπάρχει, ειδικά στο πρόσωπό μου, δεν τιμά όλους αυτούς που ασχολούνται γύρω από το ποδόσφαιρο. Δεν απαιτώ σεβασμό. Το σεβασμό τον έχω κερδίσει με την παρουσία μου στα γήπεδα τόσα χρόνια. Εντάξει, δεν είμαι το καλύτερο επειδή που υπάρχει στο γήπεδο μέσα ειδικά, αλλά οι δύο φορές που τιμωρήθηκα ήταν άδικες 100%. Θα μπορούσε να ήταν και σήμερα, να υπάρχει σήμερα μια τιμωρία. Ευχαριστώ τον Θεό που συγκρατήθηκα μέχρι την απλή διαμαρτυρία και δεν είχαμε και άλλα παρατράγουδα τα οποία θα μπορούσαν να με οδηγήσουν στην αποβολή από το γήπεδο. Στέλιο Καταργυλάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, καλή επιτυχία στην προσπάθεια που καταβάλλετε. Έγινε, να είσαι καλά κι εσύ. Πάμε στο Στομίδη, μια νίκη στο δεύτερο μήχρονο που τελικώς εξελίχθηκε με δύο γρήγορα γκολ τόσο νωρίς όσο και μετέπειτα τη μείωση του σκορ. Τελείωσε το μάτς 4-3 βαθμοί. Η εικόνα του παιχνιδιού από πλευρά σου. Καταρχήν να δώσουμε τις ευχές μας, χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Δεν θα διαφωνήσω τίποτα με τον φίλο και ήταν ο μέντοράς μας για μας, ο Στέλιος, που ήμασταν και συμπαίκτες, τέλος πάντων. Θα συμφωνήσω σε όλα με τον Στέλιο. Μέχρι τη στιγμή που κερδίσαμε το πέναλτι, και ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, αν μια ομάδα έπρεπε να κερδίσει ήταν το κοκκινόχωμα, ήταν η ομάδα που δημιουργήσε προϋποθέσεις για γκολ, μπορεί να μην έκανε τη μεγάλη ευκαιρία, έκανε πάνω από 4-5 πλαγιοκοπήσεις, έκανε 3-4 σούτ έξω από την περιοχή από δεύτερη γραμμή, πάτησε μέσα στην περιοχή μας και δεν φάγαμε γκολ καθαρά από τύχη. Όλα είναι στο πρόγραμμα. Και μέχρι το που ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο, με το που κερδίζουμε το πέναλτι, νομίζω ότι τα δύο σημεία που το παιχνίδι κρίθηκε ήταν το πέναλτι που πήραμε ψυχολογία και λογικό ο αντίπαλος με τέτοια εμφάνιση έπεσε ψυχολογικά, ήρθε και το γρήγορο το δεύτερο γκολ. Αμέσως με το που έγινε το 2-1, σε εκείνο το σημείο αν δεν βάλουμε γρήγορα το τρίτο γκολ, νομίζω ότι θα είναι άλλη η εικόνα του παιχνιδιού. Απλά εμείς στην καλή εικόνα που είχε το κοκκινόχωμα κερδίσαμε το πέναλτι και στο 2-1 που κάνει το κοκκινόχωμα να ξαναπεί στο παιχνίδι, κάνουμε το τρίτο γκολ γρήγορα. Και τελείωσε. Μετά το 3-1 νομίζω ότι το παιχνίδι είχε τελειώσει.
Εμείς όποιον αντίπαλο παίζουμε και τον υποτιμούμε ή παίζουμε με έπαρση, γιατί κάποιοι νομίζουν ότι οι αντίπαλοι δεν μπορούν να παίξουν μπάλα, είναι τόσο καλοί είμαστε εμείς, πάντα την πατάμε. Και γι' αυτό είμαστε από τις, με πω, από τις χειρότερες ομάδες που έχουμε τα περισσότερα σκαμπανεβάσματα. Είμαστε ή του ύψους ή του βάθους. Μπορεί να μας ζήσει ένα παιχνίδι και να πεις είναι πολύ καλή και να μας ζήσει ένα άλλο και να πεις είμαστε τραγικοί. Δεν έχουμε μια σταθερότητα και ψάχνουμε μέσα να βρούμε τι φταίει, να βρούμε τη σταθερότητα, γιατί έχουμε ποιοτικούς παίκτες, έχουμε και ποσότητα, έχουμε και ποιότητα. Τώρα εμείς ο στόχος μας είναι διαφορετικός. Ο Στέλιος προσπαθούν η ομάδα να κρατηθούν στην κατηγορία. Εμείς θέλουμε 3-4 νίκες να σώσουμε την κατηγορία, να δώσουμε περισσότερο χρόνο συμμετοχής σε κάποια παιδιά που δεν έχουν χρόνο, γιατί η πρώτη θέση θα παιχτεί ανάμεσα στις δύο ομάδες, θα δούμε στο τέλος τι πάει. Εμείς θα κοιτάξουμε να παίζουμε καλό ποδόσφαιρο όσο μπορούμε, να οικονομήσουμε τον εαυτό μας, τον κόσμο και να δώσουμε χρόνο συμμετοχής στα παιδιά. Καλή συνέχεια στο Στέλιο, να πετύχουν τους στόχους τους, γιατί η ομάδα είναι μια χαρά. Στις λεπτομέρειες κρίνονται όλα τα παιχνίδια. Δεν έχει το φετινό πρωτάθλημα μια ομάδα που να πεις ότι αυτή ξεχωρίζει, είναι το φαβορί. Καλή συνέχεια και τα λέμε.